Γεια σας παιδιά, σήμερα παίζουμε Brookhaven με μια αλφα. Και ναι. Ωραία. Και ναι. Που είναι εδώ. Ναι. Και ναι, πάμε. Θα κάνουμε κάτι, δεν ξέρω τι. Και πάμε. Και ναι. Όχι, πήγα. Έλα εδώ. Πρέπει. Εδώ. Εκεί. Τώρα δεν βλέπω εγώ. Βλέπω από την κάμερα. Αλλά τέλος πάντων. Και θα πάρουμε το συνηθισμένο, αλλά τώρα θα πάρουμε αυτή τη βλακεία. Γιατί δεν ξέρω. Ήθελα να πάρω αυτή τη βλακεία. Μπήκε ήδη αυτή. Αυτά έχει πουλ, έχει. Και ναι. Άντε πάλι μετά τσου. Συνέχεια εγώ ακούγομαι αλλιώς στην κάμερα, ενώ ακούγομαι αλλιώς στην κανονική ζωή. Δεν ξέρω γιατί. Ναι, είμαι λίγο κρυωμένη, αλλά δεν πειράζει. Πάμε λίγο. Έλα εδώ. Έλα εκεί. Απ' την άλλη είναι Μπρούχ. Τέλος πάντων. Πού είναι το baby? Ωραία, πάμε πάνω. Πού είναι εκεί τα baby things? Γιατί θέλω ούτε εκεί. Έλα εδώ. My baby. Και τώρα τι κάνουμε? Χορεύουμε. Ναι.
Και ναι, ένα ακόμη βίντεο με φαν. Οπότε ναι, θα λέμε στο επόμενο βίντεο που δεν ξέρω τι θα είναι. Και ναι, γεια!